Είμαστε και πάλι και δυστυχώς έχουμε πολύ λίγα λεπτά για να παρουσιάσουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Δώστε προσοχή, σας παρακαλώ πολύ. Προσωπικά σας το ζητάω, φίλες και φίλοι. Μας αφορά τα παιδιά μας, όχι όλα, αλλά είναι παιδιά δικά μας και τις οικογένειές μας. Και θέλω να το δούμε με πολύ μεγάλη προσοχή. Να καλημερίσουμε την κυρία Αγγέλα Μενή, υπεύθυνη επικοινωνίας της AMS ή του AMS. Της Εμίλιο Σένσης. Ωραία. Καλημέρα, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Και την Βιβί Σιδηροφάγη, υπεύθυνη δραστηριοτήτων και προσωπικού. Καλώς ήρθατε, κύριε Σιδηροφάγη. Για να μας μιλήσετε για ένα νέο κοινωνικό startup, να το πούμε, που είναι και της μόδας, το οποίο δίνει πνοή στις διακοπές των οικογενειών με μέλη στο φάσμα του αυτισμού. Άρα διακοπές για όλους, και για παιδιά και για οικογένειες με παιδιά ή και για μεγαλύτερους ηλικία με αυτισμό. Πολύ σωστά. Ο στόχος μας είναι αυτό ακριβώς που λέτε. Αυτό που παρατηρήσαμε 20 χρόνια που δουλεύουμε στο χώρο, στο Κέντρο Παιδιού και Εφήβου, παρατηρήσαμε ότι οι οικογένειες με παιδί με αυτισμό δυσκολεύονται να πάνε διακοπές όλοι μαζί. Γιατί ο στόχος μας είναι οι οικογενειακές διακοπές. Συχνά οι γονείς πάνε διακοπές όταν το παιδί τους είναι σε μία κατασκήνωση. Αυτό θέλαμε να το αλλάξουμε, γιατί ο στόχος είναι να μπορούν να πάνε όλοι μαζί διακοπές, αλλά επειδή τα παιδιά με αυτισμό ή και οι μεγαλύτεροι με αυτισμό έχουν κάποιες δυσκολίες, οι γονείς σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλό να παρέχουμε υποστήριξη και δραστηριότητες των παιδιών τους στον τόπο, ώστε να μπορεί να είναι και όλοι μαζί, αλλά να μπορούν να είναι και κάποιες ώρες χώρια, ώστε οι γονείς να χαλαρώσουν, να ξεκουραστούν, να φορτίσουν μπαταρίες. Για όλη... Εξαιρετικό. Πού, πότε, τι πρέπει να κάνει κανείς για να μπορέσει να πάει αυτές τις διακοπές. Ωραία. Ουσιαστικά αυτό που έχουμε σχεδιάσει είναι να υπάρχουν μια ομάδα υποστηρικτών όπου 6 ώρες την ημέρα θα απασχολεί τα παιδιά και οι γονείς θα έχουν το δικαίωμα να ξεκουραστούν. Για φέτος έχουμε ετοιμάσει προγράμματα σε επιλεγμένους προορισμούς, Κέρκυρα, Μονεβασιά, και τώρα βγάζουμε και ένα τριήμερο προς το τέλος του καλοκαιριού στην Αττική. Όλα τα στοιχεία μας είναι, μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος μαζί μας είτε μέσω του site, είτε του Facebook, είτε της... Εμίλιο Σένσης, μάλιστα. Και αυτό είναι το τηλέφωνο επικοινωνίας. Ας κρατήσουμε, σας παρακαλώ, λίγο την κάρτα, παρότι έχουμε τις κυρίες εδώ. Να κρατήσουμε την κάρτα για να προλάβουν οι φίλοι οι φίλες να καταγράψουν τα στοιχεία. Σας ακούμε, κυρία Μενή. Αυτό που για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το να δοθεί η δυνατότητα σε αυτές τις οικογένειες και τους ανθρώπους που είναι στο φάσμα του αυτισμού να μπορούν να κάνουν διακοπές σε έναν τόπο όπως είναι η Ελλάδα. Απευθυνόμαστε και στις ελληνικές οικογένειες αλλά και στις οικογένειες του εξωτερικού. Είναι η μοναδική επιχείρηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή, κοινωνική επιχείρηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και μία από τις ελάχιστες στην Ευρώπη. Καινοτόμος, πρωτοπόρα, με όλες τις δυσκολίες που μπορεί να υπάρχει. Προσφέρετε από ανθρώπους που ξέρουν. Είμαστε γιατί προέρχεστε από το χώρο, να το πούμε, δεν ήρθατε ξαφνικά πώς θα βγάλουμε χρήματα, θα κάνουμε. Ουσιαστικά η εμπειρία που είχαμε μέσα και από τη δουλειά μας. Και υποστήριξη από τους συναδέλφους και από όλη την Ελλάδα και από το Ελληνικό Επιστημονικό Δίκτυο για τον Αυτισμό είναι αυτοί που μας υποστηρίζουν και θέλουμε να τους πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ και μέσα από εδώ. Και γιατί εμείς όλοι μαζί χρειάζεται. Κάνετε εξαιρετικό έργο. Ευχαριστούμε και εμείς. Η Μονεμβασιά 23 Εβδόμου έως 29 Εβδόμου και 30 Εβδόμου έως 5 Ογδόου, Κέρκυρα 27 Ογδόου ως 2 Ενάτου και 3 Ενάτου ως 9 Ενάτου. Και να πούμε ότι όμως, επειδή ξεκινάμε, οι οικογένειες μπορούν να απευθυνθούν σε εμάς και να προσαρμόσουμε σύμφωνα με τις ανάγκες τους και άλλα προγράμματα, γιατί τώρα βγαίνουμε. Και να περάσουν καλά. Αυτό ωραία, όλοι μαζί, γιατί το πιο σημαντικό για αυτά τα παιδιά είναι να είναι μαζί με την οικογένεια. Και διατήρηση της οικογένειας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.